Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, η ΛΓ Εφορία Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων Πρέβεζας και Άρτας, η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας, ο Δήμος Πρέβεζας και η μη κερδοσκοπική εταιρεία Πρέβεζα Jazz Festival σας καλωσορίζουν στην απόψινή μουσική βραδιά, την πρώτη καλλιτεχνική εκδήλωση που γίνεται σε αυτό το χώρο στο Μνημείο του Αυγούστου, με τον κορυφαίο συνθέτη και πιανίστα, τον Βέλγο πιανίστα, Βιν Μάρκετς. Η ΛΓ Εφορία, εκτός από τους άλλους χώρους, έχει και αρμοδιότητα τον αρχαιολογικό χώρο της Νικόπολης, που όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι συνδέεται με τον Οκταβιανό Αύγουστο, αφού οφείλει την ίδρυσή της στον αυτοκράτορα αυτό μετά την νικηφόρα έκβαση της ναυμαχίας του Ακτίου. Δεν θα μπορούσε λοιπόν η υπηρεσία μας να απέχει από τις εκδηλώσεις που γίνονται φέτος διεθνώς για να εορταστεί η συμπλήρωση των 2.000 χρόνων από τον θάνατο του Οκταβιανού Αυγούστου. Γι' αυτό λοιπόν θεωρήσαμε ότι ήταν μια ευτυχή συγκυρία όταν η εταιρεία Πρέβεζα Jazz Festival μας πρότεινε να διοργανώσουμε από κοινού μια συναυλία με το Βιν Μέρτενς. Τότε σκεφτήκαμε το μνημείο αυτό, το χώρο, ο οποίος έχουν τελειώσει εδώ οι εργασίες ανάπτυξης και διαμόρφωσης, και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να προβάλλουμε, να αναδείξουμε ένα μνημείο που συνδέεται κατά κύριο λόγο με τον Οκταβιανό Αύγουστο. Και έτσι, πράγματι, βρισκόμαστε όλοι σήμερα εδώ στο Μνημείο του Αυγούστου, το οποίο δεσπόζει του αρχαιολογικού χώρου της Νικόπολης. Από εδώ, όπως λένε οι πηγές, παρακολουθούσε ο Οκταβιανός την ναυμαχία του Ακτίου και είχε στήσει το στρατηγείο του. Και μετά την νικηφόρα έκβαση της ναυμαχίας, ανοίγει αυτό το μνημείο τρόπαιο για να ευχαριστήσει τους θεούς, κυρίως τον Απόλλωνα, τον Άρη και τον Ποσειδώνα, για τη βοήθεια που του έδωσαν να νικήσει το συνασπισμένο στόλο της Κλεοπάτρας και του Αντωνίου. Για την υλοποίηση της απόψινής εκδήλωσης θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους υπόλοιπους συνδιοργανωτές για την άψογη συνεργασία μας, τους τοπικούς φορείς που με εξαιρετική θέρμη στήριξαν την προσπάθειά μας, τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας Μυρτούλας, τον κύριο